Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ξεκίνησα μια προσπάθεια την προηγούμενη εβδομάδα με την καλή μου φίλη, την Αναστασία Νταρντάνη, την οποία την έχω και σήμερα εδώ. Καλώς ήρθες, Αναστασία. Καλώς ήρθα, Γιάννη. Και το θέμα μας ήταν ένα πολύ περίεργο παιχνίδι που κυκλοφόρησε το 1995, οι κάρτες Ιλουμινάτη. Λοιπόν, καλό θα είναι όμως, Νατάσα και κυρίες και κύριοι, να δούμε πέντε πράγματα για αυτούς. Ποιοι είναι, τι είναι. Και να ξεκινήσουμε έτσι με το πρώτο βίντεό μας και να το σχολιάσουμε έτσι. Κύριε σκηνοθέτα, παρακαλώ. Since the dawn of civilization, the powerful have conspired to twist the course of history to suit their own designs. Like puppeteers, a few shadowy figures could still be pulling the strings of destiny for billions. Those who cry conspiracy are usually mocked at, for sometimes the truth is so obvious it goes unnoticed. Are those merely paranoid fantasies cooked up to feed the appetite of paperback readers and web surfers, but which bear no relation to reality? Or are we living out some perfectly executed plan? Wars, revolutions, social movements, terrorist attacks. Everything is given an official explanation. But perhaps nothing is what it seems to be. Let's dare to unveil the incredible world of secret societies. Of all the secret societies we know of, there is one that stands out from the rest due to certain characteristics that make it especially menacing. Its treacherous tenets, the scandal and the paranoia they've unleashed, and more disturbing, the suspicion that since its creation, it has intervened in each and every major world event that has steered the course of history. The Illuminati of Bavaria, the most fearsome secret society in history. More than 200 years ago, here in Germany, in what used to be the independent electorate of Bavaria, a secret society was formed whose objective simply spelled world domination. Its strategy to abolish all religions and governments in order to take control of humanity under a unified state, with no countries, no borders, and under the command of a single leader. Its name, the Illuminati of Bavaria. Perhaps you've never heard of them, or perhaps you have, and are familiar with some of the theories that blame them for all the bad things that have befallen us. Theories that intertwine verifiable facts with delirious conspiracy theories that run the gamut from the United States to aliens, but have a common thread in the founding tenet of the Illuminati, the creation of a new world order. And perhaps, and only perhaps, that great jumble of information and disinformation that today pervades the media is also part of a broader, sinister plan. The Order of the Illuminati was officially prescribed more than 200 years ago. But if we pay close attention to subsequent events, we shall find an alarming succession of coincidences that suggest strongly that they are still among us, and that their power, far from having waned. Λοιπόν, Νατάσα, κυρίες και κύριοι, από το 1770 περίπου ο Άνταμ Βάισχαουπτ ίδρυσε αυτό το τάγμα με σκοπό την παγκόσμια κυριαρχία. Ο Ουίστον Τσόρτσιλ ήταν ιδιαίτερα αποκαλυπτικός. Και θα ήθελα να μας, μια και το βρήκες και συζητούσαμε γι' αυτό, να μας το διαβάσει τη δήλωσή του. Είναι πολύ αποκαλυπτική. Επακριβώς. Ήταν αποκαλυπτικότατος ο Ουίστον Τσόρτσιλ. Στην δήλωση που έγινε στην εφημερίδα Herald, είναι. Ποια ημερομηνία, παρακαλώ. Το 8 Δευτέρου του 20, του 1920, δήλωσε επακριβώς, οι Ιλουμινάτοι από την εποχή του ιδρυτή τους Άνταμ Βάισχαουπτ αναπτύσσουν μια παγκόσμια συνωμοσία. Έπαιξαν αποφασιστικό και αναγνωρίσιμο ρόλο στην τραγωδία της Γαλλικής Επανάστασης. Υπήρξαν η κύρια πηγή κάθε ανατρεπτικού κινήματος του 19ου αιώνα και σήμερα τελικά αυτή η ομάδα των ξεχωριστών προσωπικότητων άρπαξαν από τα μαλλιά το ρώσικο λαό και έγιναν ο αναμφισβήτητος ηγέτης της τρομερής αυτής αυτοκρατορίας. Μάλιστα. Γενικότερα. Το 1920, όταν έγινε αυτή η ιστορία εκεί με τον κομμουνισμό, με την ανάπτυξη του κομμουνισμού, που σφάξαν περίπου 30 εκατομμύρια κόσμο στη Σοβιετική Ένωση. Στην τότε Ρωσία, βέβαια. Μεγάλη καταστροφή για όλο τον κόσμο. Γενικότερα, η ιστορία, έτσι, αν σκεφτούμε ότι ξεκίνησε η όλη δημιουργία των πεφωτισμένων το 1770 από τον ιδρυτή τους, τον Βάισχαουπτ, μέχρι και σήμερα, έτσι, έχουν γίνει πάρα πολλές θυσίες στον σκοτεινό αυτόν εμπνευστή, αν θέλεις, αυτής της οργάνωσης.
που... Μη χειρότερα. Σαφώς. Μη χειρότερα. Δεν υπήρξε συνωμοσία που να μην είναι κρυμμένη από πίσω αυτή. Θα δούμε βέβαια στη συνέχεια και το παιχνίδι που βγάλανε, παίζοντας και κολλητεύοντας με την νοημοσύνη μας. Ακριβώς. Θα δούμε και ποια είναι τα μεγαλύτερα μέλη σήμερα που μιλάμε και ποιοι το λένε αυτό. Δεν τα λέμε, δεν είναι δικά μας λόγια, έτσι δεν είναι. Ναι. Τα πάντα έχουν αναφερθεί. Γενικότερα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κάνουν, όπως και εμείς, την έρευνά μας. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι, όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, ότι τα πάντα είναι σκηνοθετημένα και ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι ένα παιχνίδι, ένα βρώμικο παιχνίδι απέναντι στον απλό λαό. Όπως είμαστε εμείς. Σε όλους τους απλούς λαούς, όχι μόνο. Και όχι μόνο σε εμάς, τους Έλληνες, σε όλο τον κόσμο. Έτσι. Αν δούμε από πού ξεκίνησε. Αλλά θέλω έτσι να ξεκινήσεις λίγο να δίνεις τα φώτα σου. Έτσι με εγώ θέλω ονόματα. Θέλω να πιστεύω. Καταρχήν είναι μέσα σε αυτή την οργάνωση πρωτοκλασσάτος στέλεχος ο Ρότσιλντ. Η οικογένεια Ρότσιλντ και η οικογένεια Ροκφέλλερ. Αυτές οι δύο οικογένειες, η οικογένεια του Ρότσιλντ, ο Μέγερ Ρότσιλντ είχε πει κάποτε ότι δεν με ενδιαφέρει ποιος βγάζει τους νόμους του κράτους. Εμένα δώστε μου το δικαίωμα να βγάζω το νόμισμα. Να εκδίδω το νόμισμα του κράτους. Και το πέτυχε αυτό με τη λίρα της Αγγλίας. Έτσι. Και το ίδιο είπε και ο Ντέιβιντ Ροκφέλλερ κάποτε. Και πέτυχε να κάνει το Federal Reserve System μαζί με άλλες 5 μεγάλες τράπεζες, που σημειωτέων είναι όλες σε εβραϊκά χέρια. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή οι πολύ μεγάλες τράπεζες της Αμερικής ανήκουν στο Ροκφέλλερ, στον Μόργαν, στον Μοργκεντάου, στον Τζιφ. Αυτές είναι όλες. Mm-hmm. Ιουδαϊκής καταγωγής, εβραϊκής καταγωγής, με ό,τι συνεπάγεται, αν συνεπάγεται κάτι αυτό. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν κατάφεραν και κάναν το Federal Reserve System και όλοι αυτοί που ανέφερα ανήκουν σε αυτό το τάγμα, στους Ιλουμινάτι. Κατάφεραν και κάναν το Federal Reserve System, ένα ιδιωτικό οργανισμό όπου εκδίδει το δολάριο στην Αμερική. Και καταφέρανε να βάλουν στο χέρι την Αμερική στραγγαλίζοντάς την κυριολεξία. Και αν είδες στο βίντεο, αγαπητή μου Νατάσα, και εσείς κυρίες και κύριοι, βγάζουν, λέει, γελιοποιούν αυτούς οι οποίοι αποκαλύπτουν πράγματα. Εννοείται. Όπως εμείς, ας πούμε. Εννοείται, εννοείται, γιατί όχι. Ναι, έχουν τα δικά τους όργανα στα μέσα μαζικής ενημερώσεως σε κάθε χώρα. Και ποιος βγάζει αλήθειες, γελιοποιήστε το να μην την πάρει στο σοβαρό κόσμο. Αυτό είναι και ένα. Είναι θλιβερό, έτσι. Γενικότερα προσπαθούν να φημώσουν όλους όσους προσπαθούν να πούνε κάτι περισσότερο ή γνωρίζουν κάτι περισσότερο ή ψάχνουν κάτι περισσότερο. Βαδίζουμε πάνω σε μια κοινωνία η οποία πλέον έχει χάσει τις αξίες και περάσαμε στο κομμάτι των τιμών, όπως το χρηματιστήριο των τιμών. Έτσι, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάτι το οποίο να μην μπορεί κάποιος να το αγοράσει. Όχι, μην το λες. Φωνές από τις δικές μας δεν μπορούν να τις αγοράσουν. Αυτό. Έχει επιχειρηθεί στο παρελθόν, αλλά εντάξει, δεν το συζητάω αυτό. Δεν υπάρχει λόγος. Αυτό. Εν πάση περιπτώσει, εμείς δεν θα σιωπήσουμε. Όχι, δεν υπάρχει λόγος να το κάνουμε. Δεν υπάρχει λόγος. Μπορούμε να πούμε περισσότερα πράγματα. Βέβαια. Είπαμε λοιπόν, Νατάσα και κυρίες και κύριοι, την προηγούμενη εβδομάδα για τον Steve Jackson, ο οποίος δημιούργησε αυτό το παιχνίδι της κάρτας Illuminati το 82, το 95 κυκλοφόρησαν σε δεύτερη έκδοση και το 99 σε τρίτη έκδοση. Να δούμε κάποια πράγματα και να σχολιάσουμε. Να δούμε ξανά. Κύριε σκηνοθέτα, παρακαλώ.
Λοιπόν, επειδή από δική μου ευθύνη δεν υπάρχουν υπότιτλοι, θα το τακτοποιήσουμε αυτό αμέσως. Στις ζωντανές εκπομπές γίνονται αυτά. Έχουμε. Θα πάμε όμως στο τρίτο για να το σχολιάσουμε μαζί. Ναι. Αλλά θέλω πρώτα, Νατάσα. Έχει μια δήλωση του Μόργαν, του μεγαλοτραπεζίδι εκεί. Έγραψε ένα γράμμα στο γιο του, Έγραψε ένα γράμμα στο γιο του. Τι του λέει, για πες μου, σε παρακαλώ. Να το αναφέρω περιληπτικά στον κόσμο. Όχι, όπως το λέει ακριβώς, έτσι έχει αξία. Όπως ακριβώς το λέει. Έτσι ακριβώς έχει αξία. Λοιπόν, γράφει ότι εμείς που αποτελούμε μια χούφτα ανθρώπων που είναι γνωστοί ως διεθνείς τραπεζίτες σήμερα, έχουμε την διεύθυνση και τον έλεγχο σε περισσότερες από τις μισές κυβερνήσεις του κόσμου, οι οποίες είναι σήμερα ενοποιημένες στην Τράπεζα Διεθνών Πληρωμών. Κανένα κόμμα δεν λειτουργεί ποτέ για το συμφέρον όλου του λαού. Αργά ή γρήγορα όλα υποτάσσονται στην κυριαρχία και τον έλεγχο μιας ηγεμονίας που απαρτίζεται από τους διεθνείς τραπεζίτες και τον έλεγχο μιας και πολιτικούς και τους πολιτικούς τους μισθοφόρους, οι οποίοι τους εκπροσωπούν στις νομοθετικές αίθουσες. Αυτό είναι ένα από τα πρωτοκλασσάτα ονόματα των Ιλουμινάτη, ο Μόργαν. Τραπεζίτης, μεγάλος υπερτραπεζίτης. Chemical Bank, αν σου λέει κάτι. Ο Δε Ροκφέλλερ έχει την Chase Manhattan Bank, μια τράπεζα στην οποία το ελληνικό κράτος κοστάει απίστευτα ποσά από την εποχή του Ανδρέα Παπανδρέου. Ναι. Ήθελα να φέρω και κάτι, αλλά λόγω του ότι δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο γι' αυτό, ίσως σε κάποια άλλη. Όχι, γιατί για ποιο πράγμα. Για το πώς, τι συμφωνίες έγιναν πριν συσταθεί το κόμμα του Ανδρέα Παπανδρέου, υπάρχουν και στο διαδίκτυο. Τα έχουμε δείξει, πιστεύετε. Τα έχουμε δείξει όμως, σε πρόλαβα. Μίστερ Ακουριέ, τα έχουμε δείξει. Δεν ξέρω, κύριε σκηνοθέτη, αν είμαστε έτοιμοι, παρακαλώ. Ας δούμε το τρίτο βίντεο που έχουμε, χωρίς ήχο που είναι. Να δείτε κάποιες κάρτες από αυτό το παιχνίδι, οι οποίες είναι φοβερά σημαντικές. Μπορούμε, κύριε σκηνοθέτη, να δούμε το τρίτο βίντεο που έχουμε. Λοιπόν, αυτό είναι το παιχνίδι. Νατάσα. Αυτό είναι το παιχνίδι. Αυτό είναι ο κύριος Steve Jackson. Εδώ λέει ξαναγράψιμο της ιστορίας. Αυτά λέει κάτω. Η κάρτα λέει ξαναγράφοντας την ιστορία. Τέπεις. Ακριβώς. Αυτό το είχαμε σχολιάσει και στην προηγούμενη εκπομπή. Βέβαια. Ότι το έχουμε δει και με τα ίδια μας τα μάτια, έτσι, ότι πραγματικά τα βιβλία που διοχετεύονται στα σχολεία μας έχουν... Να και μια άλλη φοβερή κάρτα. Και μετά την πτώση των διδήμων πύργων. Θυμάσαι που το είχες πει, να την. Ακριβώς. Να ολοκληρώσω λίγο για το βιβλίο της ιστορίας, ότι ξεσήκωσε θύελλα διαμαρτυρίας υπερηβόητη αναφορά στο συνωστισμό της Μύρνης, έτσι. Και άλλα σημεία, εδώ. Αυτό λοιπόν το φοβερό, μέσα στους καπνούς, το CNN το βρήκε και το έδειξε, προσέξτε. Το έδειξε ακριβώς, το CNN, έτσι και στην κάρτα φαίνεται επακριβώς. Α, μπράβο. Αυτό που έλεγε την προηγούμενη εβδομάδα και σου είπα, θα το βρω. Ύπαρξη. Σου είπα, θα το βρω. Είναι ακριβώς το ίδιο. Είναι ακριβώς το ίδιο. Μετά είναι οι καραντίνες με τις κάρτες και με τα δηλητήρια που μας φωτίζουν και με τους ιούς. Δεν είναι τυχαίο. Τίποτα. Και αν παραλληλήσουμε και τη ζωή μας, την καθημερινότητά μας, τώρα κυκλοφορεί μία ίωση που χτυπάει μέσα σε τρεις μέρες, έχει 40 πυρετό. Άμα γλιτώσεις, γλίτωσες. Να και το ρολόι που έπεσε στο Τόκιο από το σεισμό. Και όλοι αυτοί που βλέπουμε είναι ασιατικής καταγωγής που δείχνει. Στην κάρτα συντονισμένες καταστροφές. Θα το δείτε αμέσως κάτω. 3/11. Να το ρολόι. 3/11. Και λέει 11, 3 παρα 5 λέει. 11/3 του 2011 έγινε η καταστροφή. Ακριβώς. Πού τώρα, το ήξερε από το 95 τώρα αυτός αυτό το πράγμα. Εδώ την κάρτα έτσι με το σκουλίκι του ίντερνετ που είναι ικανό. Γενικότερα έτσι με τη χρήση του ίντερνετ πολλά προβλήματα μπορεί να προκύψουν, όπως υπάρχουν αυτή τη στιγμή άνθρωποι εθισμένοι οι οποίοι χρειάζονται οπωσδήποτε. Βέβαια. Θεραπεία. Εδώ έχουμε την κάρτα, η οποία αναφέρεται ως οι ελεύθεροι σκοπευτές. Ναι, μπορεί να σε τρελάνουν μέσω τεχνολογίας αν έχεις μικροτσίπα πάνω σου. Εδώ, κατά λεξή, έτσι, αναφέρεται ότι στις οδηγίες χρήσης αυτής της κάρτας διαβάζουμε ότι οποιαδήποτε ώρα, σε οποιοδήποτε μέρος, οι ελεύθεροι σκοπευτές μας μπορούν να σε χτυπήσουν. Να έχεις μια καλή μέρα και σου δίνουν και μια ευχή στο τέλος. Αυτό είναι. Παρακολουθούμαστε από παντού και... Αυτό είναι. Για να δούμε και παρακάτω, κύριε σκηνοθέτα, παρακαλώ, γιατί αυτές οι κάρτες έχουν μεγάλο ενδιαφέρον. Και κυρίως μία, την οποία και σε είχες αναφέρει. Ναι, εκεί είχαμε κλείσει την προηγούμενη φορά. Να τη βρω και τη βρήκα. Να τη δούμε σε λίγο. Βέβαια, υπάρχουν στο διαδίκτυο και οι 390 κάρτες. Υπάρχουν. 390 είναι, αν δεν απατώμε. Εδώ, σε αυτή την καρτούλα, βλέπουμε... Με τον τζόγο. Τον τζόγο και... Πώς έχουμε ενθιστεί,
τον εθισμό, όλα τα προβλήματα. Όλοι πιστεύουν στα λαχεία πια να βρουν την τύχη τους και τα αυτά. Την τύχη μας τη φτιάχνουμε μόνοι μας. Γιατί να δουλέψω, σου λέει. Όλα είναι παιχνίδια. Παίζουν οι γονείς μου. Παίζω λαχεία. Γιατί να δουλεύω, χαζόσιμη, σου λέει ο άλλος. Εδώ βλέπουμε που μας ψεκάζουν, το διεθνή με τα τα οργανισμό δει. Καιρού. Ποιο δεν έχει δει τα αεροπλάνα που κλίμα. Ναι, βέβαια. Εδώ τώρα λέει όμως ότι μπορούν να δημιουργήσουν ό,τι ακριβώς συνθήκες θέλουν. Βροχής, χαλάζι, χιόνι κτλ. Είχαμε δείξει από εδώ κάποτε μια ρώσικη εταιρεία, παραγγείλετε τον καιρό που θέλετε. Ναι. Έλεγε. Ναι, και το έχουν πετύχει. Το έχουν πετύχει. Απλά πρέπει να μάθει ο κόσμος ότι όλα είναι ελεγχόμενα. Δυστυχώς για μας. Όλα είναι ελεγχόμενα, έτσι. Έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή συνωμοσία και ένα πάρα. Να η κάρτα που έλεγες. Ορίστε, ορίστε. Αν, κάνουμε, αν μπορέσουμε να δούμε από κοντά. Τον κάτω δεξιά. Δεξιά το θα το δούμε, θα το δούμε. Το έχω πάει εγώ το πλάνο εκεί. Να το. Ορίστε. Δεν ξέρω αν σας θυμίζει κάποιο. Κάποιο που βλέπετε. Τον Τζέφρι. Συχνά, ακριβώς. Τον Γιώργιο, του Ανδρέα Παπανδρέου. Και δίπλα είναι. Και δίπλα. Αρκετά το μοιάζει. Ο Μπους, ο πατέρας Μπους, έτσι. Ναι, ακριβώς. Τώρα αυτό δεν είναι σύμπτωση. Και σκεφτείτε ότι από αυτή η εικόνα έχει φτιαχτεί το 1982. Κάτι θέλει να πει ο δημιουργός. Δεν μπορώ να το καταλάβω εδώ πέρα τώρα. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Και μάλιστα οι μορφές αυτών των ανθρώπων είναι, μοιάζουν λίγο με τέρατα. Δεν ξέρω αν το είδες καλά και αν μπορεί να το δει και ο κόσμος, έτσι να το φέρει κοντά του, ιδίως επάνω, έτσι. Καταρχήν είναι, κάθονται όπως ακριβώς κάθονται οι Ιλουμινάτοι, με το σήμα της πυραμίδας. Και ακριβώς επάνω είναι η πυραμίδα έχουν, και ακριβώς αυτή τη στίχηση είναι. Α, αυτό που λέγαμε, του bank maker, με τα νομίσματα. Και αυτό εδώ. Εδώ τώρα τι, αυτή η κάρτα τώρα. Που τρώει το ένα νόμισμα ναι, το άλλο. Είναι ασπρόμαυρη. Εδώ ξεκάθαρα δείχνει ότι το μεγάλο πλέον νόμισμα, έτσι, που σχεδιάζεται να έρθει, θα καλύψει. Α, ορίστε. Στη σύνοδο του G8, τον G8, ο Δημήτρη Μετβέντεφ προπαγάνδισε το κλόμπο. Έτσι είχαμε πει το και 2009. Μάλιστα πρόσφατα ο νυν πρωθυπουργός μας είπε: έχουμε ανάγκη παγκοσμίου νομίσματος. Να το κλόμπο σε χαρτονόμισμα. Γενικότερα αυτό που προωθούν. Έτοιμα ήδη. Ναι. Γενικότερα αυτό που προωθούν είναι η νέα τάξη πραγμάτων, έτσι, και η παγκοσμιοποίηση. Μα το είπε ο κ. Παπαδήμος. Μέσα στη Βουλή. Ναι. Έχουμε ανάγκη παγκοσμίου νομίσματος. Τώρα, αν σου λέει αυτό τίποτα, υπάρχει η δήλωσή του, οποιοδήποτε μπορεί να τη βρει. Μη δεν πουλάμε τρέλα εδώ πέρα να λέμε ό,τι θέλουμε. Αυτά είναι πραγματικότητες που λέμε. Τα δείχνουμε ή άμα θέλετε ψάξτε τα βρέστα και μόλις τους. Ουσιαστικά αυτά που λένε αυτή τη στιγμή στον κόσμο, έτσι, η καθημερινά η πολιτική, είναι ότι εμείς μόνοι μας δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε το στήριγμα των άλλων, έτσι, να μπορούν να συνεχώς να μας ελέγχουν σε οτιδήποτε κινήσεις κάνουμε, είτε στα υπουργεία, στην παιδεία, σε όλους τους τομείς, στην περίθαλψη, παντού. Σίγουρα. Σίγουρα, γιατί όταν προωθούν μόνοι τους υγούς και μετά προωθούν τα εμβόλια για να οικονομήσουν τα τρελά τους, αυτό γίνεται. Παίζεται ένα μεγάλο παιχνίδι. Δεν ξεχνάμε τι πλήρωσε το ελληνικό κράτος για τα εμβόλια. Δεν ξεχνάμε τεράστια ποσά. Ποσά με τα οποία θα μπορούσαν να χτιστούν 2 ή 3 νοσοκομεία. Και πήγαν χαμένα αυτά τα λεφτά, έτσι. Αέρα πατέρα που λέμε. Όλα χαμένα αυτά τα λεφτά. Και δηλητηρίασαν και τον κόσμο. Βάλαν μικρόβια μέσα στον κόσμο. Δυστυχώς οι επενδύσεις που γίνονται για τον ελληνικό λαό γίνονται εις βάρος μας. Δεν γίνεται καμία επένδυση για καλό σκοπό. Απλά και μόνο για να καρποθούν αυτοί που έχουν κάνει τις συμφωνίες μεταξύ τους πίσω από τις συνωμοσίες που ξεκίνησαν. Μπορούμε να το δούμε από πότε, έτσι. Από το 1770, στον με πρώτο τη Γαλλική Επανάσταση. Κοίταξε. Από εκεί ξεκίνησε η ιστορία. Από τη Γαλλική Επανάσταση και με τη Γαλλική Επανάσταση. Να πω κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν έχεις δει κάποια εικόνα, αν έχεις επισκεφτεί ποτέ στο Βέλγιο. Δεν έχω πάει, όχι. Σε 10 χώρες έχω πάει, στο Βέλγιο δεν πήγα. Το σημείο ακριβώς που είναι στο Βατερλό, που είναι η επιτίβια στήλη, είναι και τα θύματα της μάχης στο Βατερλό. Εάν θα το δεις από μακριά,
Πέραν το ότι υπάρχει η επιτύμβια στήλη, υπάρχει ένας λόφος που από κάτω είναι τα θύματα του Βατερλό, στρατιώτες, άλογα τα πάντα. Είναι σε πυραμιδωτή μορφή, που αυτό εξηγεί πάρα πολλά. Όπου βλέπεις πυραμίδα, να ξέρεις ότι από πίσω κάτι κρύβεται. Ακριβώς. Δεν ξέρω αν είναι έτοιμο το επόμενο βίντεο, το νούμερο 4, κύριε σκηνοθέτη, παρακαλώ, να δούμε κάποιες κάρτες ακόμα, μέχρι να ετοιμαστεί εκείνο που θέλαμε να δούμε με υπότιτλος. Και φταίω εγώ, γι' αυτό δεν φταίνουν τα παιδιά μέσα. Δεν ξέρω αν έχεις δείξει. Στις ζωντανές εκπομπές είπαμε τα έχουμε αυτά. Έτσι, έτσι. Δεν ξέρω, Γιάννη, αν έχεις δείξει σύμβολα τον Ιλουμινάτη και τα έχεις δείξει σε άλλες εκπομπές. Βέβαια, παλαιότερα. Θέλω έτσι λίγο να πεις και εσύ την άποψή σου στον κόσμο ότι υπάρχουν μνημεία που έχουν γίνει θυσίες ανθρώπων. Γιατί όταν γίνεται ένας πόλεμος, έτσι, δεν σημαίνει ότι ο πόλεμος αυτός γίνεται, ξεκινώντας από τη Γαλλική Επανάσταση. Ναι. Το ότι η κάθε επανάσταση λύνει τα προβλήματα με αίμα, αυτό είναι πάρα πολύ. Ξεκινώντας από τη Γαλλική Επανάσταση, όπως το είπες, Νατάσα, καταρχήν κατέλυσαν μία-μία όλες τις μοναρχίες στην Ευρώπη. Από τη Γαλλία, πήγαν στη Γερμανία, πήγαν στη Ρωσία, καταλύσανε όλες τις μοναρχίες μία-μία. Κάπου στο τέλος έμεινε η δική μας, βέβαια στην Αγγλία και στην Ισπανία που υπάρχουν, είναι απόλυτα ελεγχόμενοι. Και λέμε τώρα το άλλο. Ο βασιλεύς θεωρείται ο ιδιοκτήτης του σπιτιού, ας το πούμε. Ο πρωθυπουργός που εκλέγεται είναι κάτι σαν ενοικιαστής. Σου λέει: εγώ σε 4 χρόνια θα φύγω. Δεν τρώω ό,τι προλάβω. Ο βασιλεύς όμως δεν θα φύγει. Δεν θα φύγει. Θα μείνει και θα συνεχίσει το παιδί του. Φυσικά. Δεν μπορεί να σκεφτεί με αυτόν τον τρόπο. Εκτός από μερικούς βέβαια που δεν έχουν ανάγκη από τέτοια. Να τα λέμε αυτά. Αλλά ο έντιμος βασιλεύς θα σκεφτεί έτσι. Ο έντιμος πρωθυπουργός θα σκεφτεί πάλι έτσι. Αλλά είναι μόνο 4 χρόνια. Και άμα βγει μετά από αυτόν ένας ο οποίος να είναι αντιναμικό, βλέπε γαπ που σε 2,5 χρόνια διέλυσε τη χώρα, θέλει ιδιαίτερες ικανότητες. Μην μου τον ανεβοκατεβάζουν, χαζό όλοι, το ακούω και τρελαίνομαι. Αχ, και εγώ το ακούω. Είναι πολύ ανόητο να το λένε αυτοί που το λένε. Θέλει τόσο τρομερές ικανότητες να καταφέρει να καταστρέψει μια χώρα σε 2,5 χρόνια, που ούτε δεν τη φαντάζεστε, κυρίες και κύριοι. Δεν τη φαντάζεστε. Τι ικανότητες θέλει, κυρίες και κύριοι. Δεν είναι μόνο καταστροφή, είναι ξεπούλημα. Λίγο-λίγο. Λίγο-λίγο. Εγώ αυτό που θέλω έτσι να σημειώσω, γιατί προηγουμένως έχασα λίγο τον ιρμό μου, είναι ότι δεν βλέπουμε ανθρωπιστικά τίποτα. Ακόμα και οι... Θα πέσει το βίντεο. Ακόμα και οι ανθρωπιστικές οργανώσεις που προσπαθούν να βοηθήσουν τελικά τον κόσμο, UNICEF, UNESCO κτλ. Και αυτές από πίσω παίζουν το παιχνίδι τους. Τα είχα δείξει εγώ αυτά όλα. Κάναμε εδώ ολόκληρη εκπομπή για αυτά εδώ. Δεν ξέρω αν είναι έτοιμο το βίντεο, κύριε σκηνοθέτη, παρακαλώ. Για να δούμε, παρακαλώ. Μάλιστα. Ήταν μικρό αυτό το βίντεο. Θα πάμε σε ένα ακόμα μετά τις διαφημίσεις. Πάντως ήταν διαφωτιστικό, γιατί δείξαμε και κάρτες που δεν τις έχουμε δείξει άλλη φορά. Όχι, την προηγούμενη φορά δεν τις δείξαμε, όχι. Πραγματικά δείχνουμε κι άλλα. Μα είναι κοντά 400, Νατάσα. Δεν θέλουμε εκπομπές και εκπομπές. Κάθε κάρτα μπορεί να γίνει μια εκπομπή από αυτές εδώ πέρα. Το θέμα είναι από πόσα χρόνια τα έχουν έτοιμα αυτά τα σχέδια και πόσο βαθιά χωμένος ήταν μέσα σε αυτά τα στρατηγεία. Ο Στίβ Τζάκσον. Πόσο βαθιαχωμένος μπορεί να ήταν αυτός ο άνθρωπος για να προβλέψει όλα αυτά μέσα στις κάρτες. Πάρα πολύ βαθιαχωμένος. Θα βρούμε πόσο. Φανεί. Θα φανεί. Γιατί... Μετά όσα προβλέπει. Σίγουρα. Σίγουρα.
Το θέμα είναι ότι ο κόσμος περιμένει ποια θα είναι η επόμενη καταστροφή. Τι έπεται να γίνει. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτό που πρέπει να μας ενδιαφέρει είναι όχι ότι τι προβλέπουν οι κάρτες, το τι έπεται να γίνει. Από τη στιγμή που εμείς γνωρίζουμε ότι υπάρχει αυτό το σενάριο και υπάρχουν αυτές οι κάρτες, να είμαστε λίγο πιο... Πιο καχύποπτοι. Ναι, καχύποπτοι και πιο οργανωμένοι, αν θέλεις, σε αυτά που επιλέγουμε. Σε αυτά που επιλέγουμε. Και το λέω τώρα, έτσι, γιατί αλλάζει συνέχεια το πολιτικό σκηνικό. Πολλά αλλάζουν. Βέβαια. Πάρα πολλά αλλάζουν. Βέβαια. Και αυτό που πρέπει να μας κάνει να γινόμαστε πιο προβληματισμένοι, αν θέλετε, ή πιο σοβαροί στις επιλογές μας. Και σαφώς να έχουμε κατά νου ότι όλοι αυτοί, ακόμη και ο Γιώργος Παπανδρέου, που πολλοί θεωρούν ότι πραγματικά είναι ένας αθώος, καθόλου, ένα θύμα. Καθόλου. Μην το υποστηρίζεις ξανά αυτό. Σου λέω, είναι τρομερές ικανότητες που έχει. Ακριβώς, ακριβώς. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος, όπως τον δείχνουν μέσα ακόμα και εδώ οι κάρτες, είναι ένας ικανότατος, ένας πολιτικός, ένας ίσως αξιωματικός, και μέσα σε αυτό το τάγμα των πεφωτισμένων έχει μια ιδιαίτερη θέση. Έτσι πιστεύω και εγώ. Πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, και επανερχόμαστε. Κυρίες και κύριοι, και πάλι μαζί σας. Λοιπόν, θα σας διαβάσω κανένα δύο έτσι πολύ φοβερά πραγματάκια. George Washington. Το βιβλίο του «Τα γραπτά» του George Washington, όπως κυκλοφορείται, γράφει. Ο George Washington είναι πασίγνωστος μασόνος τρίγος, ο τρίτο βαθμού ήτανε. Μέσα στο λευκό οίκο που τον έχουν σε πίνακα, τον έχουν με τη μασονική υπογεία. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Λέει, λοιπόν, σε ένα σημείο το βιβλίο του, άκουσα πολλά για τα μυαρά και επικίνδυνα σχέδια, όπως και για τις διδασκαλίες των Ιλουμινάτη. Δεν είχα την πρόθεση να αμφιβάλλω, προσέξτε, πως οι διδασκαλίες τους και οι αρχές του Ιακωβινισμού δεν διαδόθηκαν στη ΣΥΠΑ. Δεν αμφιβάλλει γι' αυτά. Και τι λέει. Αντιθέτως, κανείς άλλος δεν είναι περισσότερο ικανοποιημένος από το γεγονός αυτό, από όσο είμαι εγώ. Πρόσεξε. Ένα τεράστιο πιόνι τους, το οποίο έπαιξε τρομερό ρόλο μέσα στην ιστορία ο Washington. Παρακάτω όμως, ο David Meyer, πρώην Ιουδαίος στο θρήσκευμα και αποκρυφιστής, νυν χριστιανός, στο βιβλίο του The Last Trumpet News Letter, γράφει: την κατοικία των Vanderbilt στη Βαλτιμόρη τη γνωρίζω εδώ και καιρό. Έχει 250 δωμάτια και ήταν το παγκόσμιο αρχηγείο των Ιλουμινάτη. Ένα από τα δωμάτια ονομάζεται η Συγκέντρωση των Θεών. Παρακαλώ. Στο δωμάτιο αυτό παρατήρησα κάτι ιδιαίτερα φύσικο. Το τραπέζι αυτό ανήκει σε δύο συνελεύσεις μάγων, με έναν αρχιερέα από τη μία πλευρά και μία αρχιερέα από την άλλη. Και ο Άλμπερτ Πάικ, μασόνος 33ου βαθμού, πασίγνωστος επίσης, στο βιβλίο του Ηθική και Δόγμα, λέει: το μυστικό των Ιλουμινάτη, το μυστικό της παγκοσμίου ισορροπίας, θα κάνει πραγματικότητα την ιερή αυτοκρατορία της πραγματικής μασονικής αδερφότητας. Αυτά είναι τα σχέδιά τους. Και τα παραδέχονται πλέον δημόσια. Είναι αλαζόνες πλέον, η τρομερή δύναμη. Σε κάνει μεγάλο, πολύ αλαζόνα. Και δεν έχεις πρόβλημα να βγεις και να τα πεις έτσι, Νατάσα. Ακριβώς. Και να το τονίσουμε αυτό, ότι όλα ξεκινάνε από την Ουάσιγκτον. Βέβαια. Το κέντρο ελεγχών, έτσι, εκεί μέσα, ανέκαθεν από ό,τι βλέπουμε, μαγειρεύανε και συγκεντρώνονταν και συνωμοτούσαν εναντίον του κόσμου, έτσι. Ελέγχανε όλες τις υπήρους και βέβαια το τίμημα για αυτούς στο τάγμα των Ιλουμινάτη δεν ήταν ιδιαίτερα... Βέβαια. Ελαφρύ, και ο James Knox στο American Focus λέει: υπάρχουν δύο μεγάλες δυνάμεις στον κόσμο που διευθύνονται από την ίδια αίθουσα συνεδριάσεων. Όπως τους αναφέραμε, από τη μία πλευρά είναι η Λέσχη Μπίλντεμπεργκ και οι Τρεμερείς και η Συναυτό, και από την άλλη το SFIR και η Συναυτό. Και διευθύνονται όλοι αυτοί από τους Ιλουμινάτη. Και από αυτούς πιο κάτω είναι η Μασονία. Τα στρατιωτάκια είναι εκείνοι. Τα απλά στρατιωτάκια. Ναι, ναι. Αυτά δεν τα λέει ένα σχέδιο. Από πού να αρχίσουμε και πού να τελειώσουμε. Έχω τόσες πηγές εδώ μπροστά μου σε ένα βιβλίο που είναι συγκεντρωμένες. Να πω τον Lee J. Williams στο βιβλίο του «Ο Παγκόσμιος Έλεγχος στο Πλανήτη», τον
ο οποίος εδώ άκου κάτι φοβερό. Τι λέει το μέλος του Κογκρέσου, του Αμερικανικού Κογκρέσου, George Hansen, είπε ότι είναι απόλυτα σύμφωνοι στο ότι οι πόλεμοι του Βιετνάμ, του Παναμά, την Νικαράγουα και οι Αμερικάνοι όμηροι που έμειναν στο Ιράν 444 μέρες ήταν όλα έργα των διεθνών τραπεζιτών. Γι' αυτό ο πολίτης Henry Ford στο βιβλίο του «Ο διεθνής, με συγχωρείς λίγο, ο διεθνής Εβραίος» είπε την περίφημη ιστορική φράση πλέον: «Βάλτε στο χέρι τους 50 μεγαλύτερους τραπεζίτες και θα σταματήσουν να γίνονται πόλεμοι». Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Κοίταξε, δεν διαφωνώ σε αυτό που είπε, αλλά δεν είναι ακριβώς μόνο έτσι, δηλαδή δεν είναι μόνο οι τραπεζίτες, έτσι. Είναι και από πίσω η τεράστια βιομηχανία όπλων και αυτό που σίγουρα... Ποιος σου είπε ότι ο Ροκφέλλερ δεν έχει βιομηχανία με όπλα που έχει την Chase Manhattan Bank? Ποιος σου είπε ότι δεν έχει αγορασμένα ίσα με 10 πανεπιστήμια τα οποία είναι δικά του και περνάνε από εκεί μέσα ό,τι θέλουν αυτοί? Ποιος είπε ότι έχουν τέτοια κολλήματα αυτοί? Εννοείται, ο Ροκφέλλερ είχε στον πόλεμο και με τους μεν και με τους δε και με τους Αμερικανούς και με τους... Είναι καλή εμβόλυτα, παιδιά, με το κάμα τον βγάζανε. Κοίταξε, η δουλειά τους είναι να είναι και με τους δύο, έτσι, να κερδίζουν χρήματα, έτσι δεν είναι? Από εκεί και πέρα... Για να πάμε να δούμε ένα βίντεο ακόμα. Στο βωμό του κέρδους όλα. Ακριβώς, όλα, όπως το είπες έτσι. Για να δούμε ένα βίντεο.
Λοιπόν, είχε να σχολιάσει. Εδώ σχολιάζουμε στο στούντιο, γιατί μα βλέπει ο κόσμο που γελάμε. Σχολιάζουμε και εμεί, γιατί βλέπουμε εδώ το σύννεφο, είπαμε, του καιρού. Τα δείξαμε προηγουμένω. Αυτό που μου έλεγε για την Dreamer, η ίωση, τι ήθελε να πει ακριβώ. Τη δείξαμε την κάρτα την προηγούμενη φορά με του ψεκασμού, ότι μα ψεκάζουν. Εδώ είναι, εντάξει, είναι για τον καιρό. Αλλά είναι και για τι φαρμακευτικέ εταιρείε, οι οποίε προσπαθούν να εξάγουν τα προϊόντα του, να πουλάνε τα πράγματα του, τα φάρμακά του. Λογικό δεν είναι. Όσο το δυνατόν. Περισσότερα, γιατί και εκεί υπάρχει ανταγωνισμός. Βλέπεις, η μία ανταγωνίζεται την άλλη, οπότε κάνουν τα πειράματά τους στους ασθενείς, αναγκάζουν με διάφορες ιώσεις που διοχετεύουν στην ατμόσφαιρα να βάλουν την υγεία μας. Οπότε αναγκαζόμαστε έτσι να χρησιμοποιούμε σωριδών, αντιβιωτικά, φάρμακα, αυτά. Και σαφώς το έχουμε ξαναπεί ότι όλα αυτά έχουν αγοραστεί πολλές φορές από την κυβέρνηση με πάρα πολύ μεγάλο κόστος, έτσι, για τις τσέπες μας. Και βλέπουμε τώρα τι γίνεται με τα ασφαλιστικά ταμεία, το βλέπουμε και στην πραγματικότητα. Αυτό που με είπες με την τριήμερη ίωση, τι ακριβώς ήταν αυτό, με έκανε εντύπωση. Βλέπω ότι κάθε μήνα, όταν βλέπαμε το βίντεο, κύριε, μου κάθε μήνα, υπάρχει και μία ίωση. Ξεκινάει μία ίωση σε ένα μέλος της οικογένειας και κάνει τον κύκλο σε όλους. Αυτό γίνεται τον ένα μήνα. Βλέπουμε τον άλλο μήνα άλλη ίωση. Εγώ μιλάω και προσωπικά για τη δική μου οικογένεια. Μα, έτσι, εμείς. Και αυτές τις μέρες, έτσι, κυκλοφορεί μία ίωση η οποία είναι τριών ημερών. Αρρωσταίνεις με 40 πυρετό, γίνεσαι την επόμενη λίγο καλύτερα και μετά είσαι μια χαρά. Αρκεί να πάρεις το αντιβιωτικό σου. Με τα αεροπλάνα που ψεκάζουν. Ακριβώς. Δεν γίνεται, να σου πω κάτι, δεν γίνεται ότι ένας υγιέστατος άνθρωπος, ο οποίος είναι μια χαρά, κοιμάται και ξυπνάει το πρωί άρρωστος, αυτό δεν εξηγείται. Με κανένα σύμπτωμα την προηγούμενη. Τέλος πάντων, είναι πολλά που τα διαπιστώνουμε στην καθημερινότητα. Την προηγούμενη εβδομάδα μου έκανε την εξής εντύπωση κάτι. Ενώ ξύπνησα πολύ καλά, δεν είχα κανένα πρόβλημα. Και ενώ δεν, λόγω της δουλειάς μου δεν έχουμε σε επαφή από πολύ κοντά με ανθρώπους, με απόσταση 1,5-2 μέτρα περίπου, σε τέτοια απόσταση στέκομαι από τους ανθρώπους με τους οποίους κάνω τη δουλειά μου. Ως το μεσημέρι ήμουνα τόσο κρυολογημένος που δεν το φαντάζεσαι και ήμουνα ντυμένος πολύ καλά. Και λέω, τι μπορεί να φταίει τώρα εδώ, λέω. Τι μπορεί να φταίει. Και βγαίνοντας έξω είδα θα μου πεις τώρα, σενάρια τρελά, αλλά... Δεν είναι τρελά τα σενάρια, Γιάννη. Σενάρια τρελά. Σενάρια τρελά μπορεί να ακούγονται για αυτούς που θέλουν να τα ακούνε τρελά, αλλά σίγουρα υπάρχει εξέλιξη. Δεν ξέρω τι να σου πω. Και το πιο πρωτοκλασάτο μέρος. Πίσω από την κουρτίνα γίνονται πάρα πολλά. Να είσαι σίγουρη γι' αυτό. Απλά δεν αντιλαμβανόμαστε και δεν. Και σε ένα τέτοιο τρελό σενάριο είναι μια κάρτα που είδαμε, να τη σχολιάσουμε. Είναι για τα ολογράμματα. Έδειξε έναν ουρανοξύστη και ένα υπτάμενο δίσκο να τον κόβει. Στη μέση. Για κασίτα λεγόταν αυτή η κάρτα. Αυτό είναι λίγο, ξέρεις, από τα πιο... Με τα ολογράμματα γίνονται πολλά πράγματα, ναι. Βεβαίως. Και εκτός από αυτό, ξέρεις, πολλές κουβέντες γίνονται για τους εξωγήινους. Το blue beam το σχέδιο, η μπλε ακτίνα, που μπορεί να εμφανίσει την ίδια εικόνα σε όλη τη γη ταυτόχρονα στον ουρανό. Από τους δορυφόρους, ξέρεις. Κάπως έτσι θα εμφανίζουν τον Αντίχριστο. Και έτσι λένε. Έτσι. Να σου πω κάτι, επειδή... Βλέπουμε. Δεν είδες την κάρτα Μεσσίας. Την είδα και την κάρτα Μεσσίας. Την κάρτα Μεσσίας, αλλά που έχουν σε αυτό το παιχνίδι, η μεγαλύτερη βιομηχανία, να επανέλθουμε λίγο στην Αμερική, στην Ουάσιγκτον και στους Ιλουμινάτη, η μεγαλύτερη, έτσι, πέραν των τραπεζιτών, έτσι, άλλη μια μεγάλη υπερπαραγωγή των Αμερικανών είναι το Hollywood. Μέσα από τις ταινίες και μέσα από αυτά που προβάλλουν από την επιστημονική φαντασία. Βλέπεις πολλά για το μέλλον. Περνάνε, βεβαίως, περνάνε πάρα πολλά μηνύματα. Έτσι. Από εκεί και πέρα, με τα μικροτσίπτες, κάποια από αυτά, έτσι, τα βάζουν σιγά σιγά στην καθημερινότητά μας για να αποδεχθούμε, έτσι, την τεχνολογία, όχι κάτι άλλο, για να αποδεχθούμε ότι βάσει τεχνολογίας και εξέλιξης και πολιτισμού προχωράμε μπροστά. Ναι. Κορυφαίο μέλος, όπως προείπα, τον Ιλουμινάτη είναι η Ρότσιλντ. Ποιοι τα αναφέρουν τώρα αυτά? Ο James Graham, στο βιβλίο του The Six Pointed Stars, για τους 6 Rothschilds από την οικογένεια. Λοιπόν, παρακάτω.
John Edson Hare, The Rockefeller. Συγγνώμη, ναι, τους Ρότσιλντ, ναι, ναι, συγγνώμη. Και μετά είναι η Rockefeller. Και δεν είναι μόνο αυτός, είναι πάρα πολλοί ακόμα που λένε για τους Ρότσιλντ. Μετά πάμε στους Rockefeller. Chase Manhattan Bank, είπαμε κτλ. Ποιοι τους αποκαλύπτουν? Ο John Edson Hare, The Rockefeller Century. Λοιπόν, ο Tex Mars, ο κύκλος της συνωμοσίας. Και The Monde to Be First Family Ready to Relax in Rockies. Πάλι του John Edson Hare. Ο Tex Mars έχει γράψει και... Βεβαίως. Πολλά βιβλία και δείχνει και εικόνες από την αρχιτεκτονική των μασόνων. Και ουσιαστικά κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν έχεις δείξει την εκπομπή σου, έτσι, και το πώς έχει φτιαχτεί η Ουάσιγκτον, πανοραμικά τα έχεις δείξει όλα. Τα έχουμε δείξει αυτά, βεβαίως. Η δυναστεία των Αψβούργων, πάλι ο Τεξ Μάρς, ο J.R. Τσέρτς στο βιβλίο του «Η φύλακες του Δισκοπότηρου». Και αρκετοί βλέπω εδώ πέρα ακόμα είναι οι πηγές, βέβαια. Η δυναστεία Μπρόφμαν, ο Λόρδος Πέτερ Κάρινγκτον, η δυναστεία Οπενχάιμερ. Πολλοί ακόμα. Να πω μερικά ονόματα έτσι εντάχει. Η Λόρντ, η Μέλλον, η Σασόν, η Σινκλέρ, ο Μόργαν, ο Μπαρούχ, ο Καν, ο Τσίφ, ο Μπάρκλεϊ, η Ντιπών, η Τζιν Γκρίφτς, ο Χένρι Βον Πίπερ, ο ιδιοκτήτης Siemens, Giovanni Ανιέλη της Fiat, Μέρντοχ, αυτός έχει πολλά μέσα μαζικής ενημερώσεως, ο Σόρος, ο γνωστός Τζορτ Σόρος, ο Βερνάδος πρίγκιπης της Ολλανδίας και κύριος μέτοχος της πετρελαϊκής εταιρείας Exxon, ο Φίλιππος, ο σύζυγος της Ελισάβετ και πολλοί ακόμα, Λίτσεϊ Βίλιαμς, ποιοι τα λένε, ο παγκόσμιος έλεγχος, Ρον Ροσμπάουμ, το Magazine Esquire. Από πού να αρχίσει και πού να τελειώσει, οι πηγές είναι τόσες πολλές που δεν τις φαντάζεσαι. Λοιπόν, εξ αρχής έτσι θέλω να, ναι, να πω ότι ξεκίνησε η όλη η έμπνευση του Weishaupt για την ίδρυση των Ιλουμινάτη ουσιαστικά για να συλλέξει όλη τη γνώση όλου του κόσμου. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήθελε εξ αρχής έτσι να βοηθήσει από ό,τι φαινόταν τον κόσμο και να μπορέσει να δημιουργήσει μια καινούργια φιλοσοφία. Τάχθηκε ενάντια στην Καθολική Εκκλησία, κυνηγήθηκε. Τώρα, από το 1770, έτσι που δημιουργήθηκε το τάγμα των Ιλουμινάτη, κάποια στιγμή τον διαδέχτηκε κάπου το... Τέλος πάντων, τον διαδέχτηκε άλλος. Το θέμα είναι ότι περνώντας τα χρόνια, βασικοί τραπεζίτες, όπως ανέφερες, με τα ονόματα και με τη βιβλιογραφία από τις πηγές σου, μέχρι σήμερα, το θέμα είναι ότι αυτοί έχουν πληθύνει και γενικότερα η όλη αυτή, όλο αυτό το τάγμα αυτών των ανθρώπων έχει φτάσει δίπλα μας. Αυτό πρέπει να ακουστεί. Αυτό είναι και το πιο βασικό. Γιατί συνδέουμε όλα αυτά τα ονόματα, τα ιστορικά ονόματα, τα υπαρκτά ονόματα, με το σήμερα. Βέβαια. Εγώ. Βέβαια. Να σου πω τώρα δύο-τρία ονόματα από αυτά που είπα. Τι είναι? Εάν θελήσει αύριο ο Ρότσιλντ να διαλύσει τη χώρα μας, αγοράζει το χρέος μας και μας πνίγει σαν τα κουνέλια στην κυριολεξία. Mm-hmm. Το ίδιο και ο Ροκφέλλερ. Για πλάκα έχουν να αγοράσουν το χρέος της Ελλάδος. Το έχουν για πλάκα. Τόσα πολλά λεφτά. Θα μου πεις τα περισσότερα τα χρωστάμε στις τραπεζές τους. Έτσι να μην ξεχνιόμαστε. Ή θα μου πεις ο Πέτερ Κάρινγκτον που έχει τη Hammers Bank, την Barclay Bank, οι Μπρόφμαν που έχουν τα μεγαλύτερα αποστακτήρια στον κόσμο. Μην πάμε τώρα όπου να είναι. Δεν μιλάμε για ό,τι να είναι εδώ πέρα τώρα. Η δυναστεία Oppenheimer. Να φανταστείτε ότι το 95% των ενορυχείων διαμαντιών της γης είναι στην κατοχή τους. Φαντάσου τώρα γιατί χρήμα μπορεί να μιλάμε τώρα. Γιατί χρήμα μπορεί να μιλάμε. Τι να είναι, Μιλόρ τώρα, με τη γνωστή φίρμα τσιγάρων, έτσι. Η Σασόν. Η Άστορ με τα ξηραφάκια τα γνωστά. Δηλαδή είναι φίρμες που είναι γνωστοί οι περισσότεροι τώρα. Τζοβάνι Ανιέλη που έχει τη Fiat. Βλέπεις ότι, μπράβο, βλέπεις ότι νιώθουμε ότι είμαστε δεμένοι τόσο άσχημα και τόσο χρεωμένοι σε κάποιους οι οποίοι ουσιαστικά τι είναι? Αν το σκεφτούμε έτσι λίγο πιο ελεύθερα, τι είναι το χρήμα?
Θες να σου πω κάτι να τόσο. Χαρτιά είναι. Το έχω πει και άλλη φορά από εδώ. Το Λουξεμβούργο, που είναι λίγο μεγαλύτερο από την Πελοπόννησο και δεν παράγει απολύτως τίποτα, χρωστάει 2-3. Το Βέλγιο, η Ολλανδία και η Αυστρία που βάζουν όρους και μας κουνάνε το δάχτυλο, γιατί έχουμε, να μην πω τώρα πάλι, για να μην αρχίσω πάλι για τους πολιτικούς, μας κουνάνε το δάχτυλο και μας βάζουν όρους, χρωστάνε πολύ περισσότερα από εμάς. Ποιοι είναι αυτοί και μας βάζουν όρους εμάς? Ποιοι? Τέλος πάντων, ας πάμε να δούμε το τελευταίο βίντεο και ότι προλάβουμε να σχολιάσουμε ένα τάσα. Παρακαλώ, κύριε σκηνοθέτα. Αυτό και αν είναι αποκαλυπτικό. Στην Αμερική κυκλοφορούν αυτά. Εδώ δεν τα ακούσαμε από κανέναν. Δυστυχώς. Δυστυχώς εδώ ό,τι μας αφήνουν. Ή ό,τι ψάξει ο καθένας από μόνος του ή αν ενδιαφερθεί.
Και ξέρεις τι γίνεται, θεωρούν ότι είναι και η χώρα της ελευθερίας και είναι και πολύ μπροστά από εμάς. Για την Αμερική λες. Ναι, για την Αμερική λες. Α, τι να σου πω. Όλες οι γέφυρες είναι από κάτω γεμάτο πεινασμένους και άστεγους. Δυστυχώς ο κόσμος έχει άλλη άποψη. Άλλη άποψη και είναι αυτό. Αυτό που μας αφήνουν να αυτό δούμε. Αυτό νομίζουμε ότι είναι ακριβώς. Το ξαναείπα, το ξαναλέω. Αυτό που μας αφήνουν. Ζούμε σε έναν άλλο κόσμο. Ζούμε σε έναν κόσμο που τον φτιάχνουν, τον κατασκευάζουν και δεν μας αφήνουν. Και αυτός ο κόσμος γίνεται μέσα από τη τηλεόραση, μέσα από μέσα τα οποία πραγματικά έχουν μεγάλη απόσταση από την πραγματικότητα. Δεν ζούμε τη ζωή μας. Δυστυχώς δεν ζούμε τη ζωή μας. Λοιπόν, αυτή εσύ δεν βλέπεις τι τραβάς που αγωνίζεσαι από το πρωί στο βράδυ για να επιβιώσεις. Ακριβώς. Η ουσία της ζωής δεν είναι να αγωνιζόμαστε από το πρωί μέχρι το βράδυ για να επιβιώσουμε. Γιατί είμαστε άνθρωποι. Ναι, τα σαν σου έλεγαν τώρα όλα τα μέσα μαζικής ενημερώσεις. Ωρα, τι καλά που είμαστε, τι έτσι, τι αλλιώς. Και σου βλέπεις ότι δεν μπορείς να ζήσεις. Και βλέπεις ότι όλοι γύρω σου δεν μπορούν να ζήσουν. Θα τους πίστευες. Φυσικά και όχι. Το θέμα ποιο είναι. Το θέμα είναι ότι καθόμαστε με σταυρωμένα χέρια, καθόμαστε και πιστεύουμε αυτό που μας λένε. Αυτό που μας λένε. Μας λένε είναι νύχτα, λέμε είναι νύχτα. Είναι μέρα, είναι μέρα. Αρκεί να μας το πούνε από την τηλεόραση. Γιατί εσύ και εγώ δεν έχουμε φάει αυτό το κοτόχορτο. Δεν νομίζω ότι είμαστε διαφορετικοί από τους υπόλοιπους. Γιατί δεν το φάγαμε αυτό το κουτόχορτο. Για να κλείσουμε εδώ, γιατί μου λένε ότι δεν έχουμε άλλο χρόνο. Έχεις προβληματιστεί για αυτό, αυτό το πράγμα. Ίσως επειδή ανοίγουμε και κάποιο βιβλίο, ψάχνουμε λίγο περισσότερο. Πολύ ωραία αυτό. Αυτό το αφήσουμε νομίζω ότι ως τελευταία κουβέντα για να παροτρύνουμε τον κόσμο. Έτσι, έτσι ακριβώς. Καλό είναι να διαβάζουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, έτσι, όχι μόνο αυτά που μας δίνουν στο σχολείο, έτσι, και παραπέρα. Αν μπορούμε να διαβάζουμε τα πάντα. Και ό,τι να μην βλέπουμε ειδήσεις. Και να μην βλέπουμε ειδήσεις. Δεν γίνεται, όχι, εγώ θα τη σπάσω την τηλεόραση, δεν βλέπω πια. Γιατί αν συνεχίσω να βλέπω ειδήσεις, θα τη σπάσω. Εγώ τη μάζεψα την τηλεόραση, την έχω κουκουλώσει. Νατάσα. Κυρία Τζαρτζάνη, θα το πω στο τέλος. Σας αρέσει να το λες αυτό στο τέλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Παρακαλώ, Γιάννη, δεν έχω κάνει απολύτως τίποτα. Όλα τα κάνεις εσύ, μόνος σου. Προσπαθώ. Ό,τι μπορείς. Να είσαι καλά. Ό,τι μπορώ κι εγώ. Λοιπόν, πάλι και πάλι σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Πιο πολύ ευχαριστώ όμως εσάς, κυρίες και κύριοι, που μας παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.